Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο αρχιστράτηγος της Ελληνικής Επανάστασης, αγέροχος και ανυπότακτος, με το σπαθί του μονάχα, με αυτό και με το πείσμα του, ακολούθησε τη φωνή της ψυχής του και αφιέρωσε ολόκληρη τη ζωή του στην ιδέα του αγώνα για την ελευθερία. Το παιδί της Σκουλικαριάς είχε χαλίβδινη θέληση, δύναμη σκέψης και κριτικής και ιδιαίτερη ικανότητα στην ταχύτητα λήψης αποφάσεων και εκτέλεσης αυτών. Με μία λέξη, ηγέτης. Έζησε σε κατάσταση μόνιμης ανταρσίας και επαναστατικότητας, με περίτεχνη στρατηγική στον πόλεμο που αποδεικνύει και την ιδιοφυΐα του. Όπου εμφανίζεται η λεβεντιά, ο Καραϊσκάκης εξακολουθεί να υπάρχει. Η ανδρεία του και η λαϊκότητά του τον έκαναν μύθο και θρύλο. Γι' αυτό και εγωίτευε και συνέπαιρνε τους απλούς μαχητές που συνέρεαν και γέμεζαν τα στρατόπεδα των ατάκτων του. Τα παλικάρια ορκίζονταν στο όνομά του, γιατί σε όλη τη σκληρή του διαδρομή, στα σώματα των κλεφτοκαπεταναίων και από τις πρώτες του κιόλας αναμετρήσεις με τους εχθρούς στα βουνά της γενέθλιας γης, άλλο δεν έκανε παρά να μπαίνει στις μάχες μπροστά και να μοιράζεται με τους συντρόφους του τη ζωή και το θάνατο. Τα λόγια του, εγώ πεθαίνω, μα εσείς να μείνετε δυνατοί και μονιασμένοι να βαστίξετε την πατρίδα, πιο επίκαιρα από ποτέ. Υποχρέωσή μας να κρατήσουμε ψηλά την Ελλάδα μας και να φανούμε αντάξιοι της ιστορίας μας. Σήμερα ιδιαίτερα, όπου οι ηγέτες των μεγάλων δυνάμεων κρίνονται κατώτεροι των περιστάσεων, σήμερα που τραπεζικά συστήματα διαχειρίζονται τις τύχες μας και κυβερνήσεις κρατών εξυπηρετούν οικονομικά συμφέροντα λόγων λίγων εις βάρος των πολλών, δημιουργώντας στον κόσμο στενάχωρη διάθεση, φαντάζει πιο επιβεβλημένη από ποτέ η ομοψυχία και η αλληλεγγύη. Γυρίζοντας τα μάτια σε εσάς, εκπροσωπώντας το Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη, με λόγια ψυχής σας διαβεβαιώ ότι η παρουσία σας απόψε εδώ αποτελεί για μας ιδιαίτερη τιμή και σας ευχαριστούμε γι' αυτό πάρα πολύ, στέλνοντας ταυτόχρονα ένα μήνυμα σε αυτούς που διευθεντεύουν τις τύχες της πατρίδας μας τα τελευταία 40 χρόνια και πλέον, και που δεν είχαν την ευγενή καλοσύνη όλα αυτά τα χρόνια να τιμήσουν έστω και μια φορά με την παρουσία τους τόσο τον τόπο γέννησης του όσο και τη μνήμη του εθνικού μας ήρωα, να γνωρίζουν ότι δεν τους έχουμε ανάγκη. Η αξιοπρέπειά μας και η υπερηφάνεια μας, σε συνδυασμό με τις αξίες και τις αρχές που κληρονομήσαμε ως απόγονοι του Καραϊσκάκη, μας έχουν κάνει δυνατούς, μας έχουν κάνει ορεινούς μαχητές που πορευόμαστε με την Ελλάδα στην καρδιά μας. Κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, εμείς εδώ στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη κρατάμε βαθιά στην ψυχή και την καρδιά μας τον Καραϊσκάκη, εμπνευστή και οδηγό στη διαδρομή της ζωής μας, με την υποχρέωσή μας να μεταλαμπαδεύσουμε στα παιδιά μας τις αρχές και τις αξίες και τα ιδανικά του εθνικού μας ήρωα. Σας ευχαριστώ πολύ.